Γύρω στις 8 Απριλίου, με τη Σύνοδο Αφροδίτης και Κρόνου, θα έχουμε διάφορες ευκαιρίες αρκεί να τις αρπάξουμε από τα μαλλιά. Ζυγέ, κάνε καλό στο σώμα σου. Διακατέχεσαι από την απαιτούμενη πειθαρχία έτσι ώστε να διατηρήσεις μια δυνατή συνήθεια. Αν είσαι Σκορπιός του τρίτου δεκαημέρου, ευνοούνται τα αισθηματικά σου καθώς και οι επιχειρηματικές σου δραστηριότητες. Τοξότη, εσύ μπορείς να υιοθετήσεις μια καλύτερη συνήθεια μέσα στο σπίτι ή να το ανακαινήσεις ή γενικώς να ψάξεις για ένα καινούριο σπίτι. Εγώ και εσύ θα μάθεις να μιλάς πιο ευγενικά, πιο γλυκά και γενικώς η φαντασία σου θα αρχίσει να καλπάζει κάνοντάς σε και πιο δημιουργικό. Υδροχόε, εσύ έχεις την ευκαιρία να διαχειριστείς είτε καλύτερα τα οικονομικά σου είτε να κάνεις κάτι παράλληλο που θα σου φέρει περισσότερα χρήματα. Και τέλος, Ιχθύ μου, ευνοείσαι σε ό,τι γουστάρεις, μπορείς να αλλάξεις την εμφάνισή σου, μπορείς να φλερτάρεις. Μπορείς να κλείσεις μια καινούρια επαγγελματική συνέντευξη. Γενικώς, όπου έχεις πειθαρχία και όπου πιστεύεις στον εαυτό σου, θα μπορέσεις να τα καταφέρεις. Περισσότερα περί δεκαημέρων και τα υπόλοιπα ζώδια κλπ. Θα μπει στο προφίλ μου ή στο YouTube κανάλι μου.